ξεκινήσουμε άραγε αυτό το φεστιβάλ? Με χειροκροτήματα? Με βιολιά? Πώς να σας καλωσορίσω? Έχω 5 λεπτά. Στο φεστιβάλ που έγινε 15 χρονών και ακόμα κι αν ξυλώθηκε η πλατεία ηρών, όλοι σήμερα εδώ δίνουμε παρόν. Λοιπόν, είμαστε τα έξω στη Ρίσο του Ριάλτο. Άρχισε ο κόσμος να έρχεται σιγά σιγά για την προβολή σήμερα. Το πιο ωραίο πράγμα πάντως είναι ο κόσμος μαζί με τις ταινίες. Είναι οι ταινίες οι καλές και ο κόσμος ο καλός. Ως Δήμος Λεμεσού είμαστε δίπλα στον πολιτισμό μέσω των δράσεών μας. Είναι μια δράση η οποία συμβάλλει ουσιαστικά στην ανάδειξη και προώθηση της κινηματογραφικής τέχνης. Ήταν το παιδικό μας για πρώτη φορά την Κυριακή το πρωί και ήταν πράγματι πολλά ωραίο. Τίνκαμε μωρά και οικογένειες τελείων. Ναι, ήταν πολλά ωραίο. Έχουμε τα παράλληλα μας. Άρχισα λίγο να καταλάβω. Ωραίο. Θα είτε στις ειδικές προβολές. Great experience for us. The life of the team. And my team will group of people that are normally separated by this terribly powerful fiction. Was happy to observe it this year's. Zimu, Schneckenberg. goes to Noi. We do films for the people and education and funding, half an orange by Lucia Hagiani. The Weaver by Yugos Tsanga. Naria Afanasik. Gregory Antonio. Από Κύπρο, Αίγυπτο, Ελλάδα, Ισραήλ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους σκηνοθέτες που συμμετείχαν σε αυτό το φεστιβάλ. Να τους θυμίσω επίσης ότι τώρα ξεκινάει η μεγάλη πορεία για τις ταινίες τους. Ναι, θέλουμε να σας δούμε και του χρόνου. Ναι, κοπιάστε. Ευχαριστούμε, ευχαριστούμε, ευχαριστούμε.